το θεατρικό μονόπρακτο είναι οι Ξπασμένοι, το Αντώνη Μινά. Παίζουν αλφαβητική σειρά η Μαρία Ασπρολούπου, η Άρτεμις Καρύπη και η Πίτσα Καρπέλη. Καλή σας διασκέδαση! Μπεργό! Τελειώσαν οι δουλειές. Τελειώνουν μου ρίξτιανοί με δουλειές. Δεν τελειώνουν ποτέ. Να μου ρωτήσω εγώ θα πάει σε κάτω. Να τους νήσους και βουρά. Τι ήρθα. Αν έλα να πιούμε καφέ. Έλα να πιούμε καφέ. Άντε, σαν δείτε το θέλω, πάλι, αλλά να ξέρεις, πρέπει να πάω να πατήσω κομμάτι του κάμπου του χάρη και φούστα. Γιατί του βράδυ έχουμε να πάμε κτίριο για το λένε. Κύριε μου, να πας στην συνεδρία, στα τούχου και εγώ τα λέγω. Όχι, όχι. Εκεί τα μου συναισθία. Όχι, μου ριστιανή μου και εσύ πια. Ξέρω τι λόγια του λένε. Τι λόγια. Να, συνδιάλεξ του λένε. Τι λες μουρσί, συνδιάλεξ. Τι τηλέφωνο μου θα μου ρίξετε. Όχι, μου ριστιανή πια και εσύ. Θα πάμε στο δημοτικό θέατρο και θα με ρίξει ένας δημοτικός σύμβουλος και πρέπει να πάμε να τον ακούσουμε. Από τότε πια βγήκε η Μιχάλη στο Δημοτικό Συμβούλιο, όλο πια ψηλώσατε. Ποιος σας πιάνει πια. Δεν λέω, μωρείτε σου, άμα δεν πλαγίξει ο Μιχάλης, να τσιρνά τον κόσμο μες στο καφενέ καφέτες, να χτυπά τις πόρτες, κι εγώ ακόμα μακάρι, δεν τρέξουμε πια. Του αρέσει το πράγμα, ενδιαφέρει την Βουλή και την Πεντελή. Έτσι εσύ πια είσαι αλλιώς, τώρα πια πισαρχόντισσα, πια αλλιώς εσύ. Δεν λέω. Κάτσε που ρημείς, γνωρίζεις καινούριο κόσμο. Να, με τούτους νόχο αλλάξαν, με τα μνημόνια, με τούτες τις ικανότητες, είναι άλλο πράγμα. Αμκή. Έλα, το βράδυ, μετά τις συνδιάλες, μας έχουν καλεσμένοι να πάμε σε μια δεξίωση. Πού είναι δεξίος, ξέρεις εσύ με τη δεξιερίες. Όχι, θα είναι αστυνομικοί, στρατιωτικοί, διευθυντάδες, νομαρχιακοί, από παντού. Τι θα μου τις γυναίκες του μαζί. Πια, αφού θα με τσιμπώ, να δεις τι γίνεται στο Μουρτασούλη. Πίνα, σαν θέλει να χώσει μέσα βούλες, τι Σπανακόπιτης, τι Τυρόπιτης, τι Κέρης. Απόσα, τέτοια σκάτα, δεν είναι σαν άλλα. Απόσα, Πάνα και Μουρτασούλη, τι πράγμα ήταν τούτο. Τι λες μουρσί, τέτοια ξυνιστή κουμάρα έχω. Γλιτώνω και το μαχαίρι μας στο σπίτι. Αχ, πως τη ζηλεύω μωρή Κωστούλα. Τι έλεγα στο δικό μου το μουλάρο. Βάλε βρε υποψηφιότητα. Βάλε. Να δούμε τι λες, να γνωρίζουμε κόσμο, παραόξω και δέχομαι εμείς. Και που τα γιαχμάκης. Δεν λέω τα σου. Θέλει τρέξιμο, θέλει εξόδημα πουλία. Αλλά κάνει γνωριμίες. Τι να σου πω. Άντε μου η Κωστούλα, μαζί με το δικό σου, θα βγει έτσι δικό σου. Εκεί λουλιά. Να λίγο αδιαντροπιά, να πιάσει το κόλλο τεινό, στα λουλού, να κάνει σε τέτοια. Δεν λέω, τώρα θα σε αφήσω, γιατί πρέπει να πάω να σιδηρώσω και θα τα πούμε πια είσαι. Άντε, καλά. Άντε, γεια. Άντε, μωρή ξυπαζημένη. Τα σκατά γαγίτσι είπαν στο πιάτο, μαλάρα. Να την πάλι η κουτσάρα, τα σκουπίδια μου σπόρτα της πάλι τα έφερε. Διαβόλ πασλού, ατζγκάνα, να έχει εγώ για να μάτς. Μέγενη συγκυρία, διαβόλ καταφρόνιο. Για άντρασιμ είναι δημοτικός σύμβουλος. Να με ξεχωριστώ, διαβόλ ξυπασμένη. Διαβόλ σμάσμα, εσμένα να μην θες, μη σε πιάσω και σε ξεμερδίσω. Μπορεί να καταλαβαίνεις.
Και τι έγινε, τύφλασε και μούτας μωρή διαβαλτσιμπλιά. Άιτε στο διάβολο σήμερα παλιατζγκάνα, παλιοπασλό, παλιόφραμα. Είναι μωρή Στρατούλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Κοίτα είναι. Εκεί να ακούμε τούτη την κουτσαρά. Βγαίνω από πόρτα, βλέπω τα σκουπίδια της. Τα παίρνω, τα βάζω σπόρτα της. Ξαναβγαίνω, πάλι σπόρτα και πιο πολλές σακούλες. Να κι εγώ για να μάθω. Θα δω παλιόφραμα. Μωρό, θα σκάσω. Κάθε μέρα τι του γίνεται. Βάλτα μου τις μπόρτας μπροστά, να πειράσει το αυτοκίνητο να τα πάρει. Και τα θέλεις μωρής μπόρτα μπροστά. Με έγινε βλέπεις κυρία του καταφρόνιου. Βλέπουν τα μήλα στο γυαλό, βλέπουν και οι καβαλίδες. Κάνε πια λίγο υπομονή. Τόσα χρόνια με σε μια πόρτα είμαστε. Επορώ, κάθε μέρα το του γίνεται, κάθε μέρα. Δεν ξέρεις μωρή κοίτα με επιπλέον. Έτσι λέει πως θα πάνε σε μια συνδιάλη και μετά θα τις δεξιώσουν με τις δεξιίδες. Να, κάτι τέτοια άχαλα. Και συνδιάλεξες, και δεξίδες. Είπε μου πως θα πάνε να ακούσουν για ένα μλά και μετά θα πάνε να το ρίξουν στο φαγί. Άιντε μωρή, μαλάρα, ξέρω τι λέει. Δεν ξέρω μου, συζητάμε. Θα πάει ένα σιδηρό σου λέει φώστας και το κάρωσο και το χάρι και μετά θα πάνε να το ρίξουν στο φαγί. Άιντε μωρή τα νησκά τα μάτια. Ποιοι να πάω μωρή και εγώ με τον προκόρ. Δεν κάναμε κάθε μέρα τίποτα άλλο. Να, χτες ήρθαμε στις 5 το πρωί. Προχτές στις 4. Αντί προχτές στις 3. Κάθε μέρα το πράγμα. Να σήμερα είπα να πάμε στην Νεάπολη, είπα και πάλι τίποτα. Και τώρα θα πάμε σε μια παπ και σε μια δίσκο. Αυτό βλέπω για είσαι ο καλός σου κόσμος. Εσένα πια η προκόψη έπαιρνε πατάτες και κρεμμύδια σαν το μπουχάρι. Ο Λάκος έχει άλλες γνωριμίες, άλλα λεφτάρι, αλλιώς, ναι. Μπορώ να πω, είναι και αυτό. Αλλά το πιο πολύ είναι που είναι νομαρχιακός σύμβουλος. Κάθε μέρα μωρή με τον νομάρχη, με τους βουλευτές, με τα υπουργεία, με τους ξένια πτυαό. Ναι, κάθε μέρα. Και σαν το λεγόμενο, φράξαν γυπονόμ και σπάσαν οι σωλήνες του νερού. Αχ, μωρή Στρατούλα, πως συζηλεύω. Τι έλεγα στο δικό μου το μουλάνο. Πάλι βρε υποψηφιότητα. Η μόνη δεν άφηνε του περίπτωλου τα σούλ. Έφτωνε του χρήμα. Όλοι αυτοί που πεινιούνται χρωστούν τσιγάρα και δανεικά γυρεύουν. Φτάνε έλεγε, τι να κάνω. Γιατί, πού να στα λέει, τώρα τελευταία έμαθα τσιμπιρίπα. Όλο και έτσι είμαστε. Και παίζουμε και δώσ' τον πυρίπα πια, δώσ' το. Τι είναι μωρή πυρίπα, χωρώ. Χαρτιά μου κορυμίνη, αλλά δεν παίζουν οι όποιοι τσιόπι. Ναι, γιατί παίζεις παράδειγμα. Και τσιρνείς, αμύ, αλλά πρέπει να έχεις καλό θυμητικό. Να βαστάς, να κάνεις παρθενή, να έχεις καλό συνέδριο. Ναι, πώς. Αχ, μωρή Στρατούλα, πως συζηλεύω. Τι έλεγα στο δικό μου το μουλάνο. Πάλι βρε υποψηφιότητα. Γιατί τσι τρώμε, τσι πίνουμε, τσι λέει ένα σωρό πράγματα, γέλια. Τι λέτε μια μωρή τσιγελάτη, Ποιος τα έχει πια, ποιος χρωστά και πώς, ποιος κλέφτει φορεία και κύλωνα, ποιος θα πάρει καινούργιο αυτοκίνητο και κλεμάρτα, ποιος θα πάει ταξίδι και πού, να, τέτοια, πουλά. Η Ούλα ποια τα μαθαίνει, η Ούλα. Ναι, να σου πω πράγματα, να παραπουθείς. Γιατί τώρα τελευταία θα βάζουμε και κασέτες στο βίντεο. Και μωρή κασέτες, αδειά του τα βλέπετε. Να σου πω πράγματα να παλαβουθείς. Καλή μου σε μεγάλη γυναίκα να βλέπεις τέτοια πράγματα, θα ακούσεις μου τίποτα πει. Άκουσες εσύ, άμα δεν τα δούμε, ποιος θα τα δει. Αυτά είναι της μόδας, είναι πολιτισμένα. Άλλωστε πρέπει να ξέρουμε για να προφυλαγόμαστε κιόλα. Αχ, βρε Στράτη, βάλε βρε υποψηφιότητα. Να δούμε κυρίες, να μάθουμε πράγματα, το σκοτάδι μάψεις. Άντε, έλα να πιούμε καφέ, να πειράσει για να μην γελάσουμε λίγο, άντε. Γιατί δεν προλαβαίνω, θέλω να πάω να δω ένα συνολάκι, πάει και το πάρω. Από το Maison Cécile Lafon. Έτσι μου είπα να δω αυτές. Μα τώρα είναι φωτιά τσιμάκια αυτό, μωρέ, θα πας. Ένα ακουστεί το όνομα.
γαλλικά πλάτ. Γι' αυτό είναι ακριβό. Έλα ακούς. Maison, Circep, La Femme. Και ξέρεις μουσική θα πει. Θα πει έλα να φάμε. Μιζώνει τα έξοδα. Έλα να πληρώσεις ή να φάμε. Έτσι θα πει. Άιντε Χριστιανίτσι, δεν θα πει αυτό το πράγμα. Α, τι θα πει. Τα ακριβά τα πράγματα είναι και καλά. Εγώ από πού θα πάρω να πάρω. Βλέπεις, το καλό είναι και ακριβό. Τα είναι τώρα της μοδός. Άντε, καλά, καλά. Εντάξει, καλά. Εγώ δεν πάω να με γυρέψω. Εσύ ξέρεις. Εγώ τι φαγή θα κάνεις για το μεσημέρι. Σου είπα, όξο θα φάμε σήμερα. Καλά πορτοφρά. Το μεσημέρι και θα φάει. Είπε η προκόψ να πάμε μια βόλτα ίσα με τα λουτρά. Γεια σου Παναγιώτα. Πάτσι φάμε του. Έχει δεν μπορεί να μαγειρέψει, έχει δεν. Τι φόβουσε, τι έξοδα είναι. Άσε πια αυτή τη τώρα. Τι θα φάμε σήμερα. Να, τούτο είναι καλό, τ' άλλο το έφαγα χτες. Τ' άλλο δεν μ' αρέσει. Αυτό πας, κάθεσαι και τρώεις μάνα μου ό,τι θέλεις. Αυτό θα πάνε. Άλλωστε αυτό βγαίνει της μόδας. Καλός ο κόσμος αυτό κάνει. Λοιπόν, άι, παγιέρα και θα έρθω ύστερα για καφέ. Άντε, καλά, όχι θέλεις. Άντε, Ώρα καλά, άντε, καλά. Άντε, μωρή μλάρα. Τσιλιά σκατά, τσιλιά πόσκατα. Όσοι ακούνε, δεν μπορείτε μόνο να ξυπηρδέψετε από τις πόρτες σας, πλαμμένες. Και θέλετε πυρίδες, χουρί, συνδιαλέξει,